Συρία. Φάλα. Τράβηξες. Ωραία, εγώ. 1, 2, έμεσες! Σίμον. Έλα. Έλα, θα κάνεις το σπίτι, έλα. Θα κάνεις το σπίτι. Όχι με ρούχα, χωρίς να προχωρώ, μπορεί. Αυτό με το γαρά. Και μετά μ' αρέσει. Μετά αγάω. Εγώ κάνω και καλά. Γιατί θα κάνω και παραπάνω. Α, εντάξει, θα κάνω τη σειρά.